Ήρθε η μέρα που οι νύφοι κι ο γαμπρός θα βάλουν βέρα. Έλα και σου έχουμε φύλαξη μπομπονιέρα και μην νομίζεις πως στιγμή θα βαρεθείς. Γαμήλιο πάρτι και έχω μια πρόσκληση για σένα, ορίστε πάρτι. Και για να μην χαθούμε μέσα έχει χάρτη, γιατί δεν θέλω να μου ταλαιπωρηθείς. Μήπως να τους οδηγίες. Θέλω να σε εκεί, ό,τι κι αν συμβεί. Θέλω να σε εκεί, ό,τι κι αν συμβεί. Ήρθε η ώρα που θα ανέβεις της εκκλησιάς στην ανηφόρα και η ζωή σου μόνο μια θα αλλάξει τώρα. Και προσοχή τον ηθικό μη λερωθεί. Γαμήλιο πάρτι και στην εντέλεια τα έχουν όλα κανονίσει και μήνες τώρα τα έχουν προγραμματίσει, έτσι ώστε τίποτα στραβό